Έχει μονοπάτι, δεν είναι. Πού είναι να τραβάς? Θα πέσω. Εντάξει, το κατάλαβα. Εδώ είχατε. Πού είχατε γνώσει? Είχε μάχη και πού τον είχε? Εκεί. Θα κατέβει να τα πάρει και μέσα πουλάκι να τα βάσει κάτω. Σαπούνι. Άλμα. Και φιλώματα. Να κατέβουμε. Γιατί ας πούμε. Πάλι τα πλώματα. Καλά. Yeah, well, be careful, it's very slippery. Number one, walking my dog around my neighborhood. זה לא מתחלף! Δεν σημαίνει. Pure la foto che siamo qua davanti. Non usando da nuovo. Camera, radio, radio. Δεν έχει πολύ σήμερα. Εκεί που κάνει ένα πιτζά. Good. Όποιος θέλει να πάει ακόμα If anybody catch up to my numbers. Well, it's been a long time. Normally somebody should catch up. Maakt het niet zo.
Τα λέει και δεν θα το πεις. Έτσι το κάνουμε χθες, δεν ξέρω τι είναι αυτό που έχουμε. Πώς θα πάω, να βάλουμε τα πράγματα. Guarda, lascia stare. Ti prego. Ti prego. Sono piano, salve. Like, if y'all saw my For You page, you guys would think that happened. We do, but you know. SkyDrive. Γιώργο! Γιώργο!
Δεν θα έχει κουζίνες. Που αρχίζει η έρμη. Εδώ δεν είναι σπίτι, Άκη. Ναι, Αυτό, 33. Άστο με αντί να δείξεις ένα... Περιμένω από τα ψηλά που θα τους ρίχνεις να ζήσουν. So many people. Ηλίας Χαλαούνης. Μια μικρή βοήθεια όπως εγκεφάλου άστεγου. Ό,τι μπορείτε. Το δεις αργότερα νηπιαγωγία, δημοτικό ας πούμε. Μας ξεκίνησε μάθημα ότι είναι πράκτηκα. Πάρε τα άλλα. Ella salía de la Acropolis y estoy caminando como quien va al proscopo de las niñas. Eso es súper pequeño, ya hay más de 40. Arriba!